Καλησπέρα σας. Θα παρακολουθήσετε κάποια βίντεο τα οποία έχουν τραβηχτεί σε διάφορα εργοτάξια της εταιρείας μας σε δύσπρωτες περιοχές για κατασκευές θεμελιώσεων σε ανεμογεννήτριες με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία και σε χρόνο παραγωγής και σε ποιότητα σκυροδέματος. Η μονάδα είναι πιστοποιημένη, το σκυρόδεμα είναι εξαιρετικής ποιότητας, υπάρχουν όλα τα πρακτικά των πιστοποιήσεων, το οποίο δείχνουμε της ποιότητας και τη καταγραφή των δεδομένων. Οι χρόνοι παραγωγής είναι τρομερά καλοί, 800 κυβικά θεμέλιο πρακτικά σε 12 ώρες, νομίζω σε ένα βουνό 800 μέτρα υψόμετρο και αποκλεισμένο από τις γύρω περιοχές για να γίνει και να εξυπηρετηθεί το έργο, νομίζω είναι πολύ καλός χρόνος. Το σύστημα της μονάδας είναι πολύ γρήγορο, σε 5 μέρες έχουμε τελειώσει το στήσιμο, τα κοστολόγια είναι πάρα πολύ καλά, αρκεί να μας δοκιμάσετε και να τηλεφωνήσετε για να έχουμε κάποια επικοινωνία. Πηγαίνουμε σε όλα τα μέρη της Ελλάδας, και της υπηρετικής και της νησιωτικής Ελλάδας, ασχολιόμαστε με όλα τα τεχνικά έργα και υπάρχει μεγάλη εξειδίκευση. Θα μας παρακολουθήσετε στη συνέχεια και θα το δείτε. Ευχαριστούμε πολύ.